Σε δηλώσεις στο πλαίσιο της live μετάδοσης του 10ου πρωταθλήματος εργαζομένων στα ΜΜΕ, 10ου στην Αττική, με τον Γενικό Γραμματέα της Ελληνικής Φύλακας Ομοσπονδίας Επιτραπέζης Αττικής, τον Γιώργο Βρετάκο. Μετά από 6 χρόνια καταφέρνει η Ομοσπονδία, επαναφέρει ένα τουρνουά που άρχισε το 2011 και είχε σημαντική απήχηση, απλώς το πάγωσε ο κορονοϊός. Πώς υποδέχεστε καταρχήν την επιστροφή σε αυτό το θεσμό? Είναι μεγάλη μας χαρά, εννοείται, που ξανασυμβαίνει αυτό το πρωτάθλημα, με σοβαρή συμμετοχή από ό,τι είδαμε όλοι, αντρών και γυναικών, και είναι πραγματικά εξαιρετικά ενδιαφέρον και ελπιδοφόρο το γεγονός ότι επανήλθε στο φυσικό του χώρο, να το πω έτσι. Ο αριθμός συμμετοχών μας κάνει να αισιοδοξούμε, θέλουμε να το καθιερώσουμε, να μπει επίσημα στο καλεντάρι της Ομοσπονδίας κάθε χρόνο να γίνεται, και ελπίζουμε και ευελπιστούμε στην μεγαλύτερη προβολή του αθλήματός μας μέσα από κάποιες τέτοιου τύπου εκδηλώσεις και διοργανώσεις. Αυτά. Είναι και ένα τουρνουά στο πλαίσιο της κοινωνικής ευθύνης Ομοσπονδίας, ένα κομμάτι το οποίο κοιτάζει, γιατί σε διάφορες ομάδες προσπαθεί να κάνει δράσεις. Αυτονόητο, βεβαίως, ισχύει αυτό, εννοείται, στο πλαίσιο του κοινωνικού έργου και ρόλου της, όπως και άλλα τουρνουά που οργανώνει, αλλά αυτό είναι ιδιαίτερα σημαντικό και κρίσιμο και κέριο, και πιστεύουμε και ελπίζουμε να συνεχιστεί και να έχει ακόμα μεγαλύτερη απήχηση στον κόσμο το ΜΜΕ μέσω μαζικής επικοινωνίας. Αυτά. Ζέστη επικρατεί, γιατί κάθε φορά το κάνουμε το τουρνουά τέτοια εποχή, αλλά πώς είδατε τη διάθεση των αθλούμενων, το κέφι, τις ικανότητες, αν θέλετε, δεξιότητες, γιατί και εσείς είστε γνώστοι του αθλήματος? Η διάθεση ήταν εξαιρετική πραγματικά. Οι συνθήκες και η οργάνωση, μπράβο και από τη μεριά της Ομοσπονδίας και από τη μεριά τη δική σου, Γιάννη, για ό,τι οργάνωσες και οργανώσατε και οργανώσαμε και στήθηκε εδώ. Οργανώσαμε και στήθηκε εδώ, με τις ζωντανές μεταδόσεις, με εξαιρετικό το κλίμα και εξαιρετικό το ενδιαφέρον από τη μεριά όλων. Και αυτό είναι ακριβώς που μας κάνει χαρούμενους και αισιόδοξους για τη συνέχεια και το μέλλον διοργάνωσης. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ήταν ο Γενικός Γραμματέας της Ομοσπονδίας, ο Γιώργος Βρετάκος, που είπε τις εντυπώσεις του για το 10ο πρωτάθλημα στην Αττική. Είχε γίνει ένα και στην Βόρεια Ελλάδα, και βασικά την επιστροφή αυτού του θεσμού μετά από 6 χρόνια. Γεια σας φίλες και φίλοι, μέσα στο χαμό των συνεχόμενων παιχνιδιών από το πρωί που δίνουμε στο 10ο πρωτάθλημα εργαζομένων στα ΜΜΕ, έχουμε την ευκαιρία για κάποιες δηλώσεις. Και αρχίζουμε πρώτα από τον πρόεδρο του ΨΑΕ ΜΜΕ, Πανελλήνιος Σύλλογος Αθλούμενων Εργαζομένων στα Μέσα Ενημέρωσης, τον Τάσο Δρακωτό. Τάσο, για να ρωτήσουμε πρώτα απ' όλα τις εντυπώσεις σου, γιατί πρώτη φορά είσαι παρόν στο τουρνουά, αλλά και την κίνηση του ΨΑΕ ΜΜΕ να είναι συνδιοργανωτής, να είναι υποστηρικτής, δυνατός υποστηρικτής σε αυτό το τουρνουά. Καταρχάς, σας ευχαριστούμε πολύ για την προσπάθεια. Ευχαριστούμε και την Ομοσπονδία και το ΨΑΤ, αλλά και το χορηγό μας που υποστήριξε τηλεοπτικά live όλη την διοργάνωση. Είμαστε πολύ ευχαριστημένοι. Οι συνάδελφοι και οι συναδέλφισες ήρθαν στην εκδήλωση. Υποσχόμαστε την επόμενη φορά, γιατί τώρα που ξεκινήσαμε εμείς δεν σταματάμε. Όταν κάνουμε την έναρξη, το βασικότερο είναι αυτό, δηλαδή δεν σταματάμε ποτέ. Είμαι πολύ ευχαριστημένος και μπράβο σας και για την προσπάθεια και για την προσπάθεια όλων των παιδιών σήμερα. Θα θέλαμε να μας πείτε και την φιλοσοφία, το πνεύμα του ΨΑΕ ΜΜΕ, και σίγουρα είστε από τους καταλληλότερους να μας πείτε σε αυτό το διάστημα που ασχολούστε ενεργά μέσα από τα πρωταθλήματα τύπου σε μπάσκετ και ποδόσφαιρο, τι διαπιστώνετε από τη διάθεση των ανθρώπων των media να αθληθούν? Το βασικότερο ποιο ήταν να γίνει αρχή. Το πρωτάθλημα τύπου στον ποδόσφαιρο το ξέρεις πολύ καλά, γιατί ήσουν και συμμετέχοντας, έχει μια ζωή 42 χρόνια. Το πρωτάθλημα τύπου στον μπάσκετ είχε μια διάρκεια στα 30 χρόνια, συνεχίζουμε. Τι κάναμε, φέραμε τα δύο αδερφάκια κοντά, ενώνουμε τις δυνάμεις μας, προσθέτουμε όπως καλή ώρα τώρα την επιτραπέζια αντισφαίριση για άνδρες και γυναίκες. Και έρχονται και το αποζητάνε και μόνοι τους. Βάλαμε το πρώτο τουρνουά πάντελ φέτος για πρώτη φορά. Συνεχίζουμε με το κομμάτι που έχει να κάνει με την εξωστρέφεια του συλλόγου, σε ό,τι έχει να κάνει με όχι μόνο το κλινονάστη της Αττικής. Πάμε και στην επαρχία και σε λίγο και στο εξωτερικό. Είναι μια έκπληξη, θα στην πούμε αυτή, γιατί μας έχουν καλέσει από το εξωτερικό να παίξουμε η μεικτή πρωταθλήματος τύπου ποδοσφαίρου, να παίξουμε σε ευρωπαϊκό πρωτάθλημα εργαζομένων στα ΜΜΕ. Πολύ σημαντικό αυτό. Οι συνάδελφοι μέσα στην Ελλάδα μας ψάχνουν και μας ζητάνε ήδη για να φτιάξουμε τις πρώτες μεικτές και να κάνουμε αυτό που είναι το όραμά μας, να ενώσουμε αθλητικά και ποδοσφαιρικά και όχι μόνο την Ελλάδα για άνδρες και γυναίκες, γιατί βρήκα και μια συνάδελφο σήμερα που παίζει ποδόσφαιρο, να φτιάξουμε τις πρώτες μεικτές σε όλη την περιφέρεια της Ελλάδας. Και να τις ενώσουμε και να κάνουμε θεσμό αντίστοιχο με αυτό το επιτυχημένο που κάνετε και εσείς σήμερα εδώ. Οι συνάδελφοι μέσα από τις ενώσεις μας
δείχνουν ότι έχουν όρεξη αθλητισμό. Απλά νομίζω ότι πρέπει να υπάρχει ο συγκεκριμένος φορέας που να ανάψει τη σπίθα και να γίνει μετά φωτιά. Βέβαια, μακριά οι φωτιές από τώρα, γιατί έχουμε και περίοδο καλοκαιριού, αλλά εμείς αυτή τη φωτιά θα την κρατήσουμε ζωντανή και θα τη συνεχίσουμε. Είναι σημαντικό αυτό και στο υπόσχομαι. Μπορεί να γίνει και καλύτερη γνωριμία με κάποια αθλήματα, δηλαδή τώρα με το πικ-πόγκ. Πώς το βλέπει ο κόσμος? Είναι σίγουρο ότι η Επιτραπέζια Αντισφαίριση έχει μέλλον και στο κλάδο το δικό μας. Υπήρχε στο παρελθόν η πολύ καλή διαδρομή όλα τα χρόνια, γιατί έχεις κάνει πολύ επιτυχημένα πρωταθλήματα και διοργανώσεις και σε ευχαριστούμε γι' αυτό και δημόσια. Θέλουμε να το πάμε ένα βήμα παρακάτω και αν μπορούμε να το απογειώσουμε. Και είναι η υπόσχεση αυτή όχι μόνο για, σου λέω και πάλι, όχι μόνο εδώ για την Αττική, για όλη την Ελλάδα. Να γίνεται σε όλη την Ελλάδα. Και αυτό θα γίνει μέσα από μια προσπάθεια συντονισμένη για να μπορούν να έχουν όλη την γνώση και την πληροφόρηση και να βρίσκουμε σωστές καταρχάς εγκαταστάσεις. Γιατί εδώ το στάδιο είναι Σκευιλία σήμερα και ευχαριστούμε τη διοίκηση του σταδίου αλλά και την Ομοσπονδία. Μας παραχώρησε τις καλύτερες και βελτιωμένες εγκαταστάσεις που υπάρχουν για να μπορούν να δεχτούν αυτή τη διοργάνωση. Και ευχαριστούμε πολύ γι' αυτό. Ευχαριστούμε και εμείς, γιατί αν δεν υπάρχει συμμετοχή δεν έχει λόγο ύπαρξη στο τουρνουά και η στήριξη είναι δεδομένη και των συμμετεχόντων αλλά και η δική σας με την υποστήριξη σε διάφορα κομμάτια της οργάνωσης. Ευχαριστούμε, Τάσο. Είστε καλά, εμείς ευχαριστούμε. Ήταν ο Τάσος Δρακωτός, ο πρόεδρος του ΨΑΜΜΕ, στους συνδιοργανωτές του τουρνουά μαζί με την Ελληνική Ομοσπονδία και τον ΨΑΤ. Κατηγορία νη και πρώην αθλητών. Τρίτη θέση, Πέτρος Γιαννακούρης και Θωμάς Κουσιορής. Για την απομονή καταγγελείται ο αντιπρόεδρος του ΨΑΕ ΜΜΕ, ο Νίκος Περάκης. Δεύτερη θέση, Ναπολέων Λεονταρίδης. Πρωταθλητής για το 2025 στην κατηγορία των κυπροκρατών του Χαρίλαος Καρτσόνης. Μέσα από τον Ναπολέον Άγγλης. Οι αθλητές είναι και οι πρώην αυτοί που δίνουν μια εικόνα κάθε φορά που μαζευόμαστε εδώ, μια εικόνα πώς είναι κανονικά το άθλημα, πώς είναι το άθλημα στην αγωνιστική του μορφή και όχι την ψυχαγωγική του. Και είναι και αυτό σημαντικό να το βλέπουν διατάρα. Συγχαρητήρια. Κατηγορία Β, ανεξαρτήτων, που έγινε ληφθεί στη συμμετοχή με δύο ελληνικών. Τρίτη θέση, Μαρία